Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σημερινό βίντεο θα παίξουμε κάτι διαφορετικό. Λοιπόν, Στέλιο, έλα. Λοιπόν, θα προσπαθήσουμε να ξεφύγουμε από μια γιαγιά. Αυτό πέρα είναι. Είναι έτσι. Θυμάμαι το καλό και Ναι, ανά η γιαγιά. Μας κλείνει και το ματάκι. σκηνά το μάτι. Μας κλείνει το ματάκι. Μας κλείνει το Λοιπόν, πάμε μάτι. να παίξουμε, να δούμε τι είναι αυτό. Δεν το έχω παίξει. Τώρα θα... Για να δούμε. Τι όμως ότι είναι creepy, ρε. Για να δούμε. Τι είπε! Κάτσε ρε, μια γιαγιά κατεβαίνει ένα παγάκι. Μια γιαγιά. Είναι η γιαγιά και τι είναι όλα αυτά ρε, πού θα τα βρω όλα αυτά τα κλειδιά. Τι έχει βάλει κάποιο πάνω της. Πού είμαι. Τι είναι αυτό, το ανοίγω. Δεν γίνεται. Όχι, τι κάνω. Ένα κλειδί. Το πήρα. Πάρε το μπαλί. Στην πόρτα κανονικά. Μάγκας παίρνουμε, ρε. Α, τη γιαγιάκα. Εδώ μέσα εδώ παίζει να έχει κάτι, κανένα κλειδί, κάτι για εσύ. Για εσύ, όχι. Εδώ. Πολύ συνήθω. Ξύπνησε η γιαγιάκα. Πέσε κάτω το κρεβάτι. Πώς? Ξέρω. Όχι να σου. Γιαγιάκα. Πολύ γρήγορα δεν τρέχει η γιαγιά. Τι γιαγιά είναι αυτή? Η bodybuilder. Τι τρέχει έτσι. Έχασε. Ούτε και τύχη. Πάμε. Μωρή τρελ. Δεν πήγε πολύ καλά. Πάμε δει μέσα εδώ. Δεν είναι τόσο τρομακτικό αυτό σίγουρα. Δεν μου κάνει πλάκα. Έβαλα ένα κλειδί. Εγώ κρύψηκα κάτω από το τόσο. Εμένα με κυνηγάει μια τρελή. Φύγε. Α, δεν πρέπει να πεθάνεις καμία φορά. Πάμε πάλι. Κάτσε πεθάνω κι εγώ. Να πεθάνω. Λοιπόν, παιδιά, μετά από 15 ώρες εδώ πέρα με το Στέλιο, πάμε να παίξουμε. Κάτσε, τι έγινε. Πάμε να παίξουμε. Έλα. Εδώ ρε. Για να δούμε. Για κάτι μας κρύβει, τέτοια. Πρέπει να φύγουμε σπίτι οπωσδήποτε. Λοιπόν, τώρα έμαθα ότι μια φορά να μας πιάσει, αυτό ήταν, πεθάναμε. Και παίζουμε... Πατέρα, γιατί είναι 4. Κάτσε ρε, και από όλους εμάς δύο πήρε τις όλες που θα σου πάρει. Τέλος πάντων, τότε με αυτό πάμε sleep. Ποτάμε sleep. Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, πάμε να βρούμε γρήγορα. Η άλλη ακόμα κοιμάται. Δεν βλέπω κάτι. Καλό και άλλη κοιμάται αυτή. Τι κοιμάται, ναι. Κλειδί. Τι μας θα πήγαγες, μαντάμ. Μαντάτσου. Θα κάνω παραπάνω. Να αφήνουμε να κοιμάται. Ω, κι άλλο κλειδί. Εγώ το πηγάω. Πάμε κάτω μια μέρα. Έκανα ένα κλειδί. Και πάω πάνω γιατί ξυπνάει τώρα. Θα με δει, πάω μέσα στην τουλάπα. Πάμε μέσα στην τουλάπα. Στέλιο, έλα μέσα στην τουλάπα. Τέλειο. Είχα το κρεβάτι. Είμαι κάτω από το κρεβάτι. Πες μου ότι κοιμάσαι. Πες μου ότι πας να κοιμάσαι. Ωραία. Παγιδεύτηκα. Παγιδεύτηκες. Πού έχεις? Μέσα πηγαίνω το ίδιο. Αν δεν κάνω λάθος να μην ένα κλειδί εδώ πίσω. Το πήρα εγώ. Το πήρες εσύ. Ω, 5 κλειδιά έχουμε πει. Λοιπόν, βλέπω εκεί. Αν αφήσω όλα τα τέτοια ανοιχτά θα καταλάβετε. Αυτό είναι γρήγορα. Τόσο έξυπνη είναι.
Ναι, είναι γριά, αλλά δεν περιμένω ότι θα τρέχει έτσι. Γιατί αυτή η γριά τρέχει πολύ γρήγορα. Βρήκα κλειδί. Έρχεται γαμό. Έχω λίγο χρόνο. Μπορεί. Πες μου Minecraft. Μην πεις αυτού του λάβα που με έχω, please, please. Σε βλέπει. Ωραία, λοιπόν, ωραία. Πήγαινε τιμή σου, αγαπημένη μου γιαγιά. Που άμα είχα τώρα όπλα θα σε γούνιζα τέλος πάντων. Τώρα σε μένα. Να την πάρει. Φύγε από εδώ μου. Δεν φύγες. Τι μου σε παχαλιάπτη. Ω, κι άλλο κλειδάκι. Θυμήθηκε, πώς το πάω. Συστηματικά σε Βρήκα κι άλλο κλειδί, δεν βρήκα κι άλλο κλειδί. Α, 7 πρέπει, μπορώ μόνο ένα κλειδί να έχω κάθε φορά. Στο καλό κλειδί. Βρήκα έτσι ένα άλλο κλειδί. Εδώ. Πρέπει να κρυφτούμε. Θα ξυπνήσει τώρα πάνω. Το βίψηκα. Κάτω από το κρεβάτι. Μπορείς να βρεις και κάτω από το κρεβάτι, ωραία. Όχι, δεν μπορώ εγώ, δεν μπορώ, δεν ξέρω τι, αλλά δεν μπορούσα. Αυτή όχι για να κάνω. Ω! Ξύπνησε. Μόλις βγήκαν. Μισή αυτή. Λοιπόν, έχουμε βρει τα κλειδιά. Εννιά Τα πολλά τα κλειδιά μου τα έχουμε βρει. Θέλουμε ακόμα λίγα για να περάσουμε. Τώρα μα είχαμε άλλα δύο θα είχαμε φύγει τώρα. Όχι άλλα δύο, αλλά Όχι, έξι. άλλους δύο παίκτες. Ποια μπορεί. Θα είχαμε φύγει τώρα. Είχαμε κάνει... Όχι, καλύτερα μόνοι μας, καλύτερα μόνοι μας, δεν είναι πιο δύσκολο. Ω, ανεβαίνει πάνω. Ποιον είδε εσένα, είδε. Άι. Αυτό δεν μου φαίνεται. Έτσι και την αδόλια χρυσάνη. Θυμίσου παρακαλώ καταραμένη γιαγιά. Θα κοιμηθεί που θα πάει. Εγώ δεν βγω τώρα να ψάξω. Ναι, αυτό θα πάω να ψάξω λοιπόν. Ναι, μας πρέπει να... Ανεβαίνει πάνω. Θυμίσου μωρή κι εσύ. Ανέβηκε πάνω. Ανεβαίνει. Μην κρύβαμε κάτω από το δερμάτι. Βοήθεια. Πώς πήγες εκεί. Δεν ξέρω. Γιατί σκουλιάρει με την χάρη ακόμα. Γρήγορα ρε. Έχει κολλήσει. Πάω να κρυφτώ. Πού είναι. Κάτω το κρεβατάκι. Εγώ δεν είμαι κάτω από το κρεβατάκι. Εγώ είμαι στη λάπα. Άντε ρε. Τέλος, κοιμήθηκε. Πολύ αργή αυτή. Είσαι πως τα νεύρα, ναι. Τι είναι αυτό, cat food. Αυτό δεν ξέρεις. Ένα κλειδί, πια πάρ' το. Δεν μπορώ να το πάρω εγώ. Έχω πάρει το φαγητό της γάτας. Τι να το κάνουμε το φαγητό της γάτας, έχει γάτα. Ναι. Πού είναι η γάτα. Νάτι, βρήκα τη γάτα. Γεια σου γάτα. Αφήσου να δώσω τα σφαίρια που θέλουμε. Ναι, πώς απλά του το δίνω. Θέλουμε κι άλλα 10. Θέλουμε κι άλλα 9. Μόλις έκλεισε του λάμπα, ξύπνησε. Γάτα σταμάτα, να έρθει. Σκάσε μου Μια υγρία. Κάμω και εδώ ξεχάνω. Τι θα γίνει γιαγιούλα. Τα κάτσω τα παραπάνω. Γιαγιούλα θα πατάξει επειδή θα βρούμε και τα άλλα 4 κλειδιά να τελειώνουμε. Δεν θα είναι τόσο εύκολο. Κάτσε τι εδώ πέρα. Πήγε από εδώ, σε παρακαλώ. Μπράβο. Thank you. Όχι, δεν γάμω.
Θα γίνει μία με τη γάτα, μία με τη... Να φορές τώρα. Όχι, όχι. Βρήκα το φαγητό. Βρήκα το φαγητό του τσιμάτι. Ωραία. Εγώ βρήκα μια γιαγιά. Να πω κάτι, νομίζω ένα κλειδί είναι μέσα στο μπάνιο. Κοιμάται. Δηλαδή μέσα στη σχέση. Κοιμάται, δεν ξέρω. Πήγαινε ψάξε. Εγώ βρήκα ήδη. Τσε. Ω, κάτσε. Βρήκα 2 κλειδιά. Κάτσε. Ένα εδώ. Το βάζουμε. Ένα ακόμα εδώ. Παίρνουμε 3 Ένα, κλειδιά. 2 ακόμα κλειδιά. Ακόμα 2 κλειδιά. Εδώ πέρα θα έχει κάτι. Βρήκα ένα κλειδί. Εδώ, Άρα όχι, θα εδώ. κλειδίσω. Ω, βρήκα. Φεύγουμε. Ναι, δεν έχει άλλο. Πάρ' το. Φεύγουμε. Γεια σου, γριά. Θα βάλαμε όλα. Και θα φύγουμε ή θα μας ξαναπαγάγει. Ω, τι. Ω, μια γριά μας κυνηγάει. Δεν τελείωσε το παιχνίδι. Γιατί πάμε έτσι. Μια βόλτα θα πάμε. Πού πάμε από εδώ. Δεν την βλέπω. Να τη βλέπω. Γιατί πρέπει να ξυπνήσει, μπορεί κάποιος να μου πει. Μέσα σε 2 λεπτά, ρε. Μέσα σε 2 λεπτά. Πού είναι αυτή η έξοδος, καλέ, πού είμαστε, πού μας θα πήγανε. Πού πάμε να έρθουμε κι εμείς. Τι παίρνουμε μέσα. Ω, Τι είναι αυτό, ρε. λοιπόν, τερματίσαμε 9 λεπτά. Κοιμήθηκε. 9 λεπτά, κάναμε, δηλαδή 10 λεπτά βίντεο. Ωραίο. Τώρα λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like, subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.